Καλησπέρα, είμαστε με τον Άγγελο Κωνσταμπάρη, μέλος του Μάρς του Γκάζα και θέλουμε να ρωτήσουμε πού βρισκόμαστε τόσο σε επίπεδο εξελίξεων όσο και σε επίπεδο χώρου. Είμαστε στο κέντρο επιχειρήσεων του ελληνικού πληρώματος του στόλου Global Sumut Flotilla. Πριν λίγα λεπτά άρχισε η επίθεση, η προσπάθεια αναχέτησης του Ισραήλ ενάντια στα πλοία. Έχουμε ήδη δύο πλοία τα οποία αναχαιτίστηκαν, το Alma και το Cyrus. Τα ελληνικά πλοία αυτή τη στιγμή συνεχίζουν κανονικά την πορεία τους προς τη Γάζα. Πριν ακούγαμε τα παιδιά από τη live σύνδεση να τραγουδάνε συνθήματα για την Παλαιστίνη. Το ηθικό τους είναι ακμεότατο. Είναι μια ιστορική στιγμή και για αυτούς και για εμάς. Το γνωρίζουμε και οι δύο πλευρές. Νομίζω ότι οι επόμενες ώρες είναι πολύ κρίσιμες. Ο διεθνής στόλος θα προσπαθήσει να φτάσει στη Γάζα. Τηρεί απολύτως το μη βίαιο χαρακτήρα της αποστολής, ωστόσο προσπαθεί και παράλληλα να πετύχει το σκοπό μέχρι το τέλος, να φτάσει στις ακτές της Γάζας. Νομίζω ότι ό,τι ήταν να κάνουν οι άνθρωποι μας στα πλοία το κάνανε, τώρα είναι η δική μας σειρά. Πρέπει να βγούμε στους δρόμους, πρέπει να πάμε στο Σύνταγμα στις 11 η ώρα στο Υπουργείο Εξωτερικών και νομίζω ότι αν πρέπει να μιλήσουμε για τις επόμενες μέρες, έχουμε ένα καθήκον ως γενιά, ως άνθρωποι που ζούμε σε αυτή την κοινωνία αυτή τη χρονική περίοδο, αυτή την ιστορική περίοδο. Πρέπει να σπάσουμε την στρατιωτική συνεργασία της Ελλάδας με το Ισραήλ και τη γενικότερη συνεργασία. Νομίζω ότι είναι ένα πλήγμα στην αξιοπρέπεια του ελληνικού λαού να θεωρείται διεθνώς ένας λαός ο οποίος είναι κομμάτι των πιο στενών συμμάχων του γενοκτονικού κράτους του Ισραήλ. Αναφέρθηκε στις σχέσεις Ελλάδας-Ισραήλ. Ποια είναι μέχρι στιγμής η στάση της ελληνικής κυβέρνησης και σήμερα και γενικότερα? Καταρχάς, δεν έχουμε ακόμα ενημέρωση από την ελληνική κυβέρνηση σε σχέση με το πώς θα διαχειριστεί το ζήτημα της απαγωγής πολιτών της από τα διεθνή ύδατα σε μια απολύτως νόμιμη αποστολή. Δεν έχουμε τις καλύτερες παρακαταθήκες για την ελληνική κυβέρνηση. Έχει αρνηθεί επανειλημμένως να δηλώσει ότι αυτό που συμβαίνει στη Γάζα είναι γενοκτονία. Έχει συνάψει σχέσεις ενεργειακές, πολιτισμικές, οικονομικές, διπλωματικές και στρατιωτικές. Ιδιαίτερα οι τελευταίες, οι στρατιωτικές, που περιλαμβάνουν τις συμφωνίες ΣΟΦΑ, που σημαίνει ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις μπορούν να σταθμεύσουν στην Ελλάδα για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και αντίστοιχα οι ελληνικές μπορούν να σταθμεύσουν στο Ισραήλ. Το Ισραήλ έχει τέτοιες σχέσεις μόνο με την Ελλάδα, την Κύπρο και τις ΗΠΑ και νομίζω καταλαβαίνουμε τι σημαίνει αυτό για το πόσο σημαντικός στρατηγικός σύμμαχος είναι και αυτή η κυβέρνηση αλλά και οι προηγούμενες για το καθεστώς του Ισραήλ στην ευρύτερη περιοχή και πώς του επιτρέπει να έχει αυτή την επιθετική, βίαιη και φιλοπόλεμη πολιτική που ακολουθεί ενάντια στους γείτονές του όλα τα τελευταία χρόνια. Αυτή τη στιγμή τα πλοία που απομένουν πόσο μακριά είναι από τη Γάζα, από αυτόν τον πολύ σημαντικό στόχο, και επίσης θέλουμε να μας πείτε αν υπάρχει εκτίμηση σχετικά με το τι θα γίνει με τους ανθρώπους που, όπως ανέφερες, απαγάγει το Ισραήλ. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε περίπου 70 ναυτικά μίλια από τη Γάζα. Έχουμε φτάσει πιο κοντά από ό,τι φτάσανε οι περισσότερες αποστολές του προηγούμενου διαστήματος. Είμαστε αισιόδοξοι ότι είτε αυτή είτε οι επόμενες αποστολές θα φτάσουν ακόμα πιο κοντά και θα πετύχουν το στόχο του να σπάσει ο παράνομος αποκλεισμός. Οι άνθρωποι μας αυτή τη στιγμή απαγάγονται από το Ισραήλ. Δεν έχουμε εικόνα ούτε ενημέρωση για το τι θα γίνει. Έχουμε μόνο την προηγούμενη εμπειρία που λέει ότι θα μεταφερθούν στο Ασντόντ ή σε κάποιο άλλο λιμάνι του Ισραήλ. Θα κρατηθούν και ενδεχομένως σε κάποιες μέρες θα αφαιθούν ελεύθεροι, είτε θα απελαθούν είτε θα αφαιθούν ελεύθεροι να επιστρέψουν στις χώρες τους. Ευχαριστούμε πολύ. Επομένως, συνοψίζοντας, τα ραντεβού στα οποία καλεί το Μάρς του Γκάζα Γκρίς είναι στις 11 έξω από το Υπουργείο Εξωτερικών, Βασιλίσσης Σοφίας 1, 11 σήμερα το βράδυ, και στις 6 αύριο στο Μέγαρο Μουσικής. Στις 6:30 αύριο στο Πάρκο Ελευθερίας, πολύ κοντά στο Μέγαρο Μουσικής, για να ακολουθήσει πορεία στην Ισραηλινή πρεσβεία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά.